κυρίες βουλεύτριες, οι βουλευτίνες, δεν ξέρω πώς λέγεται. Λιτότητα, εξαθλίωση, ανακατανομή πόρων εις βάρος των αδύνατων. Η συνταγή είναι γνωστή, ίσως κοινότοπη. Παρόλο που οδηγεί σε ανθρωπιστική καταστροφή και σε αποδιάρθρωση παραγωγική, εμφανίζεται ως μονόδρομος. Εγκλωβισμένος σε 200 εντυνόμενες αντιθέσεις και αντιφάσεις, ο κόσμος μας παραπέει ή τουλάχιστον ασθμένει. Λοιπόν, σε σχέση με όλα αυτά, η έλευση της κυβέρνησης του ΣΥΡΙΖΑ είναι τομή. Για πρώτη φορά μετά από 20 χρόνια, μια χώρα της ανεπτυγμένης Δύσης δείχνει να αμφισβητεί έμπρακτα τους κυρίαρχους ιδεολογικούς αυτοματισμούς. Για πρώτη φορά η φαντασία και η βούληση εμπνέονται από εκείνο που δεν υπάρχει ακόμα. Έφνης κάνουν την εμφάνισή τους. Νέα πεδία δράσης, νέες ημερήσιες διατάξεις, νέες υφολογικές ευχέρειες, νέοι τρόποι για να αντιλαμβάνεται κανείς τι σημαίνει ορθολογικό, τι σημαίνει εύλογο, τι σημαίνει επιτρεπτό. Η πρόσληψη της πολιτικής ως τέχνης του εφικτού μετατοπίζεται γοργά. Και αυτό συμβαίνει κατεξοχήν στους κόλπους μιας ολοένα πιο αμήχανης Ευρώπης, μιας Ευρώπης που ίσως μην τολμώντας να αφυπνιστεί από το μέλλον της, αρκείται στην εξειδανίκευση του παρόντος της. Να θυμίσω ότι η δημιουργία της Ενωμένης Ευρώπης μετά το Δεύτερο Πόλεμο θεμελιώθηκε στην πεποίθηση ως οι ανεξάρτητοι ευρωπαϊκοί λαοί μπορούν να οικοδομούσουν το μέλλον τους από κοινού πάνω σε κοινές αξίες. Η ανθρωπότητα ολόκληρη έμοιαζε να μπαίνει σε τροχιά συλλογικής ύπαρξης και αλληλέγγυας συνύπαρξης. Όλα έμοιαζαν ανοιχτά και πραγματοποιήσιμα. Ένας νέος ευρωπαϊκός λαός φάνηκε να αρχίσει να εμφανίζει, να αρχίσει να εμφανίζεται. Παρόλο που υπήρχαν αντιφάσεις ανάμεσα στην έννοια του λαού, του έθνους και του κράτους που έπρεπε να ενταχθούν σε ένα κοινό γίγνεσθε, το όνειρο παρέμενε ανοιχτό. Αλλά γρήγορα οι ελπίδες των λαών διαψεύστηκαν. Πριν να ολοκληρωθεί, το όνειρο υπονομεύτηκε, ίσως και εκφυλίστηκε. Βαθμιαία, το ευρωπαϊκό γίγνεσθε υποτάχθηκε στη νεοφιλελεύθερη λογική. Μέρα με την ημέρα, οι διαδικασίες ομογενοποίησης αποδυναμώνονταν. Η δημιουργία της Νομισματικής Ένωσης δεν συνδυάστηκε με την οικονομική, δημοσιονομική και πολιτική ενσωμάτωση. Η διαφοροποίηση στα χρέη, τα επιτόκια, την παραγωγικότητα και τα φορολογικά καθεστώτα συνεπέφερε τη συνεχή μεταφορά πόρων από τους αδύνατους στους ισχυρούς. Παντού τα κοινωνικά κράτη απορριθμίζονται. Παντού οι ανισότητες οξύνονται. Παντού οι φτωχοί γίνονται φτωχότεροι και οι πλούσιοι πλουσιότεροι. Η κυριαρχία των υπερεπικρατειακών κεφαλαίων εγκλωβίζει το πολιτικό γίγνεσθε στους μονόδρομους που όλοι γνωρίζουμε. Έτσι, στο πλαίσιο αυτό, όλες οι κυβερνήσεις υπόκεινται σε ασφυκτικές πιέσεις και οι ηγεσίες ξύρονται σε ένα άτεγκτο οικονομιστικό και τεχνοκρατικό ολοκληρωτισμό, όπως δε πολλοί σπέβδουν να αναγγείλουν σε όλους τους τόνους, δεν υπάρχει εναλλακτική λύση. Η ιστορία των κυρίαρχων έμψυχων λαών τελείωσε, το μέλλον φαίνεται να ανήκει στους κυρίαρχους άψυχους αριθμούς. Εδώ ακριβώς εντάσσεται η κοσμοϊστορική σημασία του αγώνα ενάντια στη λιτότητα, την εξαθλίωση, την αδικία και την παντοδυναμία των αγορών. Και η ιστορία θέλησε να βρεθούμε στην πρωτοπορία αυτού του αγώνα. Γι' αυτό ακριβώς η ευθύνη της νέας κυβέρνησης είναι πολύ μεγάλη. Το μέλλον της Ελλάδας, της Ευρώπης, ίσως δε και του κόσμου, συνδέεται με την έκφραση αυτού του αγώνα. Έχοντας βρεθεί στο μάτι του κυκλώνα, είμαστε τώρα το μάτι της ελπίδας. Οι προεκτάσεις του διακυβεύματος είναι απροσμέτρητες. Αν δεν ανατυπωθούν ριζικά
Οι ιδεολογικές και πολιτικές επιλογές, οι προοπτικές είναι ζωφερές και αδιέξοδες. Ήδη σήμερα, το ξέρουμε, η κρίση έχει οδηγήσει στη θεαματική άνοδο ακροδεξιών, σκοταδιστικών και αντιευρωπαϊκών απομονωτισμών. Ήδη σήμερα γυαλώνεται και περισσότερους Ευρωπαίους. Η πίστη στο κοινό ευρωπαϊκό εγχείρημα κλειδονίζεται. Ακόμα δε, και αν δεν το επιδιώκουν, ακόμα και αν θα επιθυμούσαν να το αποφύγουν, οι νεοφιλελεύθερες επιλογές οδηγούν στην έκρηξη ή ακόμα και στην αποσάνθρωση του ευρωπαϊκού πολιτικού πολιτισμού. Και ταυτόχρονα απειλείται και η ίδια δημοκρατική συγκρότηση των ευρωπαϊκών κοινωνιών. Βέβαια, η ιστορία δεν επαναλαμβάνεται. Δεν πρέπει όμως να ξεχνάμε ότι ο ναζισμός άνθησε εκεί ακριβώς που οι άνθρωποι εμφανίστηκαν αναλώσιμοι, εκεί που οι ευρωπαϊκές αξίες μπήκαν σε παρένθεση, εκεί που εγκονιάστηκε τότε αυτό που σήμερα ονομάζουμε λιτότητα. Δεν δικαιούμαστε λοιπόν να εφησυχάζουμε. Από τη στιγμή που η Ευρώπη αρχίζει να κινείται με πολλαπλές ταχύτητες, από τη στιγμή που μπορεί να μιλάμε έστω για ένα νότο εναντίον του βορρά, από τη στιγμή που εμφανίζονται παγιωμένα εξουσιαστικά διευθυντήρια, το όνειρο της ενσωμάτωσης των λαών χάνει το νόημά του. Όταν οι θεσμικές πραγματικότητες εξαντλούνται στην αναπαραγωγή των κανονισμών, η πορεία των πραγμάτων υπόκειται σε αυθαίρετους αυτοματισμούς. Και τότε όλα μπορεί να συμβούν, όλα, ακόμα και τα χειρότερα. Με αυτή την έννοια, ο αγώνας κατά της λιτότητας ξεπερνά το άμεσο ανθρωπιστικό και οικονομικό του περιεχόμενο. Ξεπερνά ίσως ακόμα και το αίτημα της εθνικής αξιοπρέπειας. Είναι κάτι πολύ περισσότερο. Είναι ένας αγώνας για την επανεκκίνηση της ιστορίας, ένας αγώνας για την κατοχύρωση της δημοκρατικής νομιμοποίησης, ένας αγώνας για το σεβασμό της θεμελιώδης ιδιότητας των ανθρώπων ως ζώων πολιτικών, ένας αγώνας για την αποκατάσταση του μέλλοντος. Τον αγώνα αυτό οφείλουμε να το διεξάγουμε ανυποχώρητα. Έχουμε με το μέρος μας τον ορθολόγο, την ηθική δικαίωση και την ιστορική ανάγκη. Και βρισκόμαστε αντιμέτωποι με μια πεισματική αιμονή στα συμπεφωνημένα. Πράγμα που δεν αποτελεί επιχείρημα. Να θυμηθούμε ότι όλες οι φιλελεύθερες ένομες τάξεις αναγνωρίζουν ότι οι συμφωνίες που δεσμεύουν υπέρμετρα την ελευθερία και εκείνες που προκύπτουν από την εκμετάλλευση της ανάγκης του άλλου είναι αυτοδικαίως άκυρες. Και εμείς μιλάμε στο όνομα της ουσιαστικής δικαιοσύνης, στο όνομα των απαράγραφων αξιών. Δεν υπαναχωρούμε λοιπόν. Δεν εκβιάζουμε βέβαια κανέναν. Επιλογή μας δεν μπορεί να είναι και δεν είναι η ρήξη. Προβάλλουμε όμως απλώς τον ορθό λόγο και διατρανώνουμε το ιστορικό μας δίκαιο. Έλαχε στην πολύπαθη χώρα μας να λειτουργήσει ως μοχλός ιστορικών ανατροπών. Δεν είναι όμως η πρώτη φορά. Θα μου επιτραπεί να θυμίσω ότι ενάντια στην κοσμοκράτηρα ιερά συμμαχία των Ευρωπαϊκών Μοναρχιών, η Επανάσταση του 21 έχει συμβάλει αποφασιστικά στην επιστροφή των ιδεών της Γαλλικής Επανάστασης. Τότε η μοίρα των εγωνιζόμενων Ελλήνων στην άκρη της Ευρώπης είχε οδηγήσει ολόκληρο τον δυτικό κόσμο στο να επανέλθει στα ξεχασμένα φιλελεύθερα αιτήματα για πολιτική ελευθερία, εθνική ανεξαρτησία και αυτοδιάθεση. Κάτι αντίστοιχο, και τελειώνω, συμβαίνει ίσως σήμερα. Είναι χαρακτηριστική η οικουμενική απήχηση του ελληνικού συμβάντος ενάντια στη νέα ιερά συμμαχία των κερδοσκόπων. Οι εκδηλώσεις της συμπαράστασης πολλαπλασιάζονται. Το μισό εκατομμύριο άνθρωποι που πριν λίγες μέρες κατέκλυσε την Πουέρτα ντελ Σολ κραδένοντας ελληνικές σημαίες δείχνει ότι οι καταναγκασμοί που μέχρι πρόσφατα εμφανίζονταν αμετακίνητοι δεν είναι πια αυτό που νομίζαμε. Η δυνατότητα νέων προοπτικών είναι μπροστά μας. Σε αυτό ακριβώς συνοψίζεται το νέο συμβάν. Όπως λένε οι φίλοι μας οι Ισπανοί, μπορούμε και θα μπορέσουμε. Και μπροστά στο κοσμοϊστορικό αυτό όνειρο οφείλουμε να είμαστε όλοι παρόντες. Για πρώτη φορά τα τελευταία χρόνια η εθνική αντιπροσωπεία μπορεί τώρα να ακούσει τη φωή του ελληνικού λαού και των άλλων λαών. Στις κρίσιμες αυτές
στιγμές πρέπει να μιλάμε αλλά και να αποφασίζουμε όμως ομόθυμα, όσο το δυνατόν. Ίσως μετά από πάρα πολλά χρόνια θα μπορεί να θυμόμαστε πως τότε είμαστε όλοι μαζί εκεί. Ευχαριστώ πολύ.